Καλημέρα, Λοχαγέ. Έπεσες έξω για τον πρίγκιπα. Κολοδαφνιώτες, θα μου το πληρώσετε όλοι. Θα σας στείλω εξορία. Θα σας εκδικηθώ όλους. Εσύ δεν είδες τίποτα. Καταλάβες. Κατάλαβα, Λοχαγέ. Βλέπεις ότι βλέπω. Αν εννοείς αυτό που βλέπω κι εγώ, ασφαλώς. Άρα που καταλήγουμε, Σε αυτό που πάντα ισχυριζόμουν. Ότι δεν ήταν ένοχος ο πρίγκιπας. έχεις δίκιο. Να κάνουν αντίσταση και πεθυμένοι πάει πολύ. Ο δράστης κρύβεται και εμφανίζεται. Κρύβεται και εμφανίζεται. Κολοδαφνιώτες. Θα σας τριμώξω όλους. Θα σας βδάρω έναν. Κατά βάθος δεν σου συμφέρει που πέθανε ο πρίγκιπας. Πρώτα είχαμε έναν ύποπτο και όλο το χωριό αθώο. Τώρα έχουμε έναν αθώο και όλο το χωριό ύποπτο. Από σένα πρόεδρε μέχρι το γιο του Παπαδάκη, το φοιτητή. Υπερβολές. Υπερβολές, Από εκεί που δεν περιμένεις να φοβάσαι. Άλλωστε όλες οι αντεθνικές ενέργειες και ταραχές από φοιτητές ξεκίνησαν. Μα ο θειός ήταν αραιοπαγίτης. Λοιπόν, κι εγώ είμαι λοχαγός σε εσά. Και σου λέω ότι είστε όλοι ύποπτοι.